Καλωσορίσατε σε ένα ακόμα podcast του Generate, ενός προγράμματος Erasmus+, το οποίο σκοπεύει να ενισχύσει την συμμετοχή των κοριτσιών στην τεχνική και επαγγελματική εκπαίδευση. Ένα από τα πολύ σημαντικά του παραδοτέα είναι και αυτή η σειρά των podcast, τα οποία μπορείτε να τα βρείτε στο κανάλι του προγράμματος στο YouTube. Σήμερα, λοιπόν, είναι μαζί μας η κυρία Βικτωρία Αποστόλου, υποδιευθύντρια της πειραματικής ΣΑΕΚ Γλυφάδας, για να συζητήσουμε σε σχέση με τη σταδιοδρομία των παιδιών, την καθοδήγηση στη σταδιοδρομία, πάντα σε σχέση με τα στερεότυπα φύλου στην επαγγελματική κατάρτιση. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια για εσάς? Βέβαια. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ναι, είμαι χρόνια στο χώρο της επαγγελματικής κατάρτισης, πάνω από 20 χρόνια πλέον μετράω. Έχω θητεύσει ως αναπληρώτρια διευθύντρια και υποδιευθύντρια επί σειρά ετών, μη πω και δεκαετιών. Και νομίζω πως ακριβώς επειδή είμαι υποδιευθύντρια στον τομέα αυτό, βλέπω το ζήτημα της ισότητας των φύλων στη διαμόρφωση των επαγγελματικών επιλογών των νέων και πώς αυτό επηρεάζεται, η επιλογή δηλαδή, δυστυχώς από το φύλο του καθενός, του κάθε υποψήφιου. Να ρωτήσω κάτι για να ξεκινήσουμε. Πόσο νωρίς θεωρείτε εσείς από την εμπειρία σας ότι αρχίζουν τα στερεότυπα να επηρεάζουν τις επιλογές των παιδιών σε σχέση με την επαγγελματική πορεία που θα ακολουθήσουν? Από μικρή ηλικία. Από πολύ μικρή ηλικία, μέσα από το σπίτι μας καταρχάς ξεκινάμε. Τα κορίτσια είναι το θηλυκό κομμάτι, πρέπει να γίνει δασκάλα, να ασχοληθεί με τα παιδαγωγικά, να γίνει αισθητικός. Οι φωτογραφίες που βλέπουμε, ό,τι υλικό κυκλοφορεί γύρω-γύρω, τα φυλάδια ενδεχομένως που διαφημίζουν οι σχολές ή τα πρότυπα που προβάλλονται στην τηλεόραση, παντού στον τύπο, στα social media. Όλα έχουν να κάνουν ότι το κορίτσι πρέπει να ακολουθήσει το θηλυκό κομμάτι, αυτό που τα αρμόζει σε μία γυναίκα, ενώ τα άλλα είναι τεχνικά επαγγέλματα, είναι για άντρες. Εσύ πώς θα πας εκεί, μέσα σε ένα περιβάλλον όλο άντρες? Πώς είναι δυνατόν, πώς το σκέφτηκες αυτό? Δηλαδή, από πολύ μικρή ηλικία, μέσα από την οικογένεια και με όλο το υλικό που υπάρχει γύρω μας, φωτογραφικό, ενημερωτικό, όλα δυστυχώς τονίζουν αυτή την ανισότητα. Το οποίο υποσυνείδητα έχει να κάνει και με το τι δεξιότητες θεωρούν ότι έχουν οι γονείς, ας πούμε, τα κορίτσια σε σχέση με τα αγόρια. Όπου τα κορίτσια ποτέ δεν θεωρείται το κορίτσι το πιο πρακτικό, ας πούμε, μέλος της οικογένειας, το πιο δυναμικό. Πάντα έχει ίσως και μία σχέση το επάγγελμα ή ο τρόπος που αντιμετωπίζει το κορίτσι με την εξωτερική εμφάνιση. Ενώ στα αγόρια, πιθανότατα στην Ελλάδα δηλαδή, είναι αλλιώς. Να σας ρωτήσω, το πιο επίμονο στερεότυπο που παρατηρείτε, ας πούμε, στους σημερινούς επαγγελματικούς τομείς, με τους οποίους ασχολείστε εσείς και γνωρίζετε καλά, ποιο θα μπορούσε να είναι? Τι είναι κάτι το οποίο είναι το πιο χαρακτηριστικό, ας πούμε, που βλέπετε τώρα, που διαχωρίζει πάρα πολύ τα κορίτσια με τα αγόρια? Πρώτον, ότι όλα είναι προσαρμοσμένα σε ένα κόσμο αντρών. Δηλαδή, αν δείτε ο εξοπλισμός, ο προστατευτικός, ας πούμε, για έναν ηλεκτρολόγο, μηχανολόγο, είναι προσαρμοσμένος στα μέτρα ενός άντρα. Μία γυναίκα, δηλαδή, δεν έχει προβλεφθεί ποτέ να ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο. Άρα, όλα διαμορφώνονται μέσα από την κοινωνία, παρά την πολιτική της στρατηγική που έχει υιοθετήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2020 κιόλας, και την έχει εφαρμόσει σε όλο το κομμάτι το δικό της, δηλαδή, στο κομμάτι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην περαιτέρω διάχυση, ακόμα όλα παραμένουν προσαρμοσμένα στον ανδρικό πληθυσμό. Όποιος αναφέρεται εδώ, οι εκπαιδευτές μας που μιλάνε, απευθύνονται στην τάξη, χρησιμοποιούν το αρσενικό φύλο. Οι άνθρωποι, ο άνθρωπος, οι άντρες, δεν γίνεται ποτέ αναφορά και στα δύο φύλλα. Άρα είναι όλα διαμορφωμένα, δυστυχώς, σε έναν κόσμο αντρών. Εγώ θα πω και επί τη ευκαιρία ένα πάρα πολύ ωραίο ανέκδοτο, θα το πω στα αγγλικά και έχει σημασία αυτό. There was a guy with his son and they had a fatal car accident and the father died. So the kid was transferred immediately to the hospital. He was in a very bad situation and all of a sudden the doctor said, I cannot operate on this kid. This is my son. What do you understand? Everybody said it's a stepfather, it's I don't know what. Nobody ever figured that the doctor was the mother. Καταλάβατε λοιπόν ότι ποτέ αυτόματα το μυαλό δεν λειτουργεί υπέρ της γυναίκας. Αυτοματοποιημένα όλοι λειτουργούμε υπέρ του αντρικού φύλου. Ναι, πάει το μυαλό μας εκεί.
Να ρωτήσω κάτι άλλο. Οι γονείς, οι δάσκαλοι, οι σύμβουλοι επαγγελματικού, οι σύμβουλοι σταδιοδρομίας, προσανατολισμού, συγγνώμη, Ναι. θεωρείτε ότι ενισχύουν με κάποιον τρόπο συνειδητά ή ασυνείδητα και εκείνοι τις επιλογές που θα κάνει ένα νεαρό άτομο στην πορεία του? Οι αποτρεπτικοί παράγοντες δυστυχώς δεν είναι ένας και δύο, είναι τουλάχιστον 10. Και αν ξεκινήσουμε από τους πιο σημαντικούς, όπως είπαμε, είναι ότι από μικρή ηλικία ξεκινάνε αυτά τα στερεότυπα, δηλαδή οι σχολικές δραστηριότητες. Στο σχολείο τα κορίτσια κάνουν νοικοκυρικά, τα αγόρια κάνουν ξυλογλυπτική, λέμε τώρα. Τα φυλάδια, όπως είπαμε, οτιδήποτε ενημερωτικό υλικό δείχνουν, ξέρω εγώ τι. Μια λανθασμένη αντίληψη ότι τα τεχνικά επαγγέλματα είναι βαριά, είναι δύσκολα, είναι ακατάλληλη γυναίκα. Ακόμα και αυτή η αντίληψη που επικρατεί. Η πίεση από το οικογενειακό περιβάλλον, όπως είπατε. Δηλαδή, εσύ κορίτσι πράγμα θα πας εκεί? Όχι. Το οικογενειακό περιβάλλον σε οθεί να ακολουθήσει συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ο φόβος μετά από το εργασιακό περιβάλλον, είτε γιατί επειδή είμαι γυναίκα θα με απαξιώσει, είτε θα με προσβάλλει, δεν θα με αποδεχτεί, χωριά τα σεξιστικά σχόλια, έτσι. Πού θα πας εκεί ή πώς θα πάω εκεί εγώ, είναι δυνατόν? Όπως είπαμε, ο εξοπλισμός, όλα εργαστήρια, εξοπλισμοί είναι όλα διαμορφωμένα με τέτοιο τρόπο, ώστε να ταιριάζουν στον αντρικό πληθυσμό. Ναι. Και αυτό που αναφέρατε εκ των υστέρων, ο επαγγελματικός προσανατολισμός, δυστυχώς γίνεται από συμβούλους που αναπαράγουν τα στερεότυπα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Βλέπετε κάποια εξέλιξη, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια σε αυτό το κομμάτι, ότι οι σύμβουλοι, ας πούμε... Όχι. Όχι, δεν βλέπω, παρά το γεγονός ότι είναι σε ισχύ, ας πούμε, την τελευταία πενταετία κιόλας αυτή η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι συνάδελφοι, ενδεχομένως και εγώ μαζί, δεν υπάρχει ενημέρωση. Δεν έχουν ενημερωθεί ότι πρέπει να προβάλλουν ότι όλα τα επαγγέλματα είναι για όλους. Και φοβάμαι, βέβαια, ότι φοβάμαι με την καλή έννοια ότι στο μέλλον αυτό θα αλλάξει υπέρ των γυναικών. Γιατί μιλάμε τώρα για ένα μετασχηματισμό της αγοράς εργασίας. Ναι. Τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη αλλάζουν τα επαγγέλματα. Δημιουργούνται νέοι τομείς που δεν θεωρούνται πλέον ανδροκρατούμενοι, άρα υπάρχει εκεί ένα περιθώριο για τη γυναίκα να περάσει μέσα και να πει ότι πλέον θα ασχολούμαι με αυτό το τομέα. Επίσης, υπάρχει η πληροφορία που έρχεται στα χέρια και των γονέων πιο εύκολα. Τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη ρωτάς οτιδήποτε στο chat και έχεις αυτομάτως σε δευτερόλεπτα μέσα απαντήσεις. Άρα η πρόσβαση που έχουμε για την πληροφορία μας βοηθάει να αμφισβητήσουμε στερεότυπα. Και οι γονείς πλέον την έχουν αυτή την ενημέρωση, την έχουν και τα παιδιά. Και δημιουργούνται σιγά σιγά, πολύ αργά όμως, συμπεριληπτικές πολιτικές μέσα από προγράμματα σαν το δικό σας, από κάποιες οργανώσεις, ΜΚΟ, φορείς. Άρα λοιπόν αυτές οι συμπεριληπτικές πολιτικές δίνουν μια πρόσβαση πλέον σε όλους. Όμως ο επαγγελματικός προσανατολισμός γίνεται ακόμα με την παλιά παραδοσιακή λογική. Θα επισκεφτούμε κάποιους χώρους, οι γυναίκες θα ακολουθήσουν παιδαγωγικά και οι άντρες θα ακολουθήσουν μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι κτλ. Θεωρείτε και από τα παιδιά που έχετε, από τους μαθητές σας, ότι τα social media παίζουν κάποιο ρόλο είτε στο να προωθούν, ας πούμε, συγκεκριμένα στερεότυπα ή ακόμα και με αυτό που συζητάμε τώρα, να δοθεί από εκεί, ας πούμε, και μια πλατφόρμα, ένας χώρος που να προβληθούν διαφορετικά, πιο συμπεριληπτικά πρότυπα και έτσι, ας πούμε, να γίνει μια μεγαλύτερη διάχυση? Ό,τι καλύτερο θα ήταν αυτό, γιατί οι νέοι μόνο με αυτά ασχολούνται. Μπορεί να μην ξέρουν να χρησιμοποιήσουν το Excel, το Word ή οτιδήποτε άλλο από το Office, όμως αυτά τα διαχειρίζονται πάρα πολύ καλά. Άρα λοιπόν, αν είναι να αλλάξουμε την κουλτούρα, η οποία θα πάρει δεκαετία και πλέον, από τη στιγμή που θα πρέπει να ξεκινήσουμε από ένα τομέα που έχει άμεση επαφή ο κάθε νέος. Ποια είναι αυτή? Τα κοινωνικά δίκτυα. Αν εκεί λοιπόν προβάλλουμε υλικό, οτιδήποτε που να δείχνει γυναίκες σε θέσεις διοίκησης, σε θέσεις εξουσίας, σε επαγγέλματα που θεωρούνται παραδοσιακά ανδροκρατούμενα, είναι ό,τι καλύτερο για να αλλάξει αυτή η λογική ή αυτή η πεποίθηση που έχουμε ότι έτσι είναι για αυτούς, έτσι είναι για τους άλλους. Επίσης, το να καλέσουμε άτομα που είναι επιτυχημένα, γυναίκες εννοώ. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι, σε ένα τομέα. Γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε αυτή που είναι μια προσωπική μαρτυρία και να μιλήσει απευθείας και στα social media και ενδεχομένως να κληθεί και από κάποιες σχολές? Θα μου πείτε, το κάνετε? Όχι, δεν το κάνουμε. Γιατί όπως σας είπα, ακόμα δεν υπάρχει αυτή η ενημέρωση. Ακούγεται κάτι για συμπερίληψη, για ισότητα. Ποια είναι η ισότητα? Μισθοί, συντάξεις διαφοροποιούνται.
Πού είναι τα ευέλικτα ωράρια? Άντρες, γυναίκες, όλοι να συμμετέχουν στη φροντίδα και των παιδιών και των ενηλίκων. Πού είναι οι θέσεις διοίκησης που παρέχονται στις γυναίκες, που τα ποσοστά είναι ελάχιστα? Πού είναι η αποδοχή από το χώρο εργασίας? Δεν υπάρχει. Εγώ σας λέω, μία κοπελιά τελειώνει εδώ πέρα τεχνικός δικτύων. Μία έχουμε μέσα. Θα σας πω μετά, έχω μπροστά μου και τα ποσοστά τα δημογραφικά να σας πω. Μία κοπελιά λοιπόν τεχνικός δικτύων και τηλεπικοινωνιών. Όταν θα πάει αυτή η κοπέλα να βρει δουλειά, που μπορεί να είναι η καλύτερη μέσα στο τμήμα αυτή η κοπέλα σε σύνολο 29 ατόμων, θα της πει ο εργοδότης: κορίτσι μου, λέει, εσύ πού να σηκώνεις υπολογιστές τώρα? Θα πρέπει να γίνει λοιπόν και από την πλευρά της πολιτείας μια υποστήριξη σε επίπεδο επιχειρήσεων, θέλετε να το πω, ώστε τα άτομα αυτά κάπως να ευνοηθούν, να μπορέσουν να ενσωματωθούν στο εργασιακό κομμάτι μιας επιχείρησης. Ναι. Τώρα, να ρωτήσω εσάς, που βλέπω ότι το θέμα σας απασχολεί και είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι θα αρχίσει μια έτσι, στροφή, ας πούμε, ας το ελπίσουμε, ως επαγγελματικός, ένας φορέας επαγγελματικής εκπαίδευσης. Τι θεωρείτε ότι θα είναι τα βήματα που θα έπρεπε να κάνετε εσείς και αντίστοιχα και οι αντίστοιχοι φορείς στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης? Τι θα προτείνατε, αν ας πούμε είχατε να προτείνετε 3 βήματα, 4 που πρέπει να γίνουν? Τα βήματα είναι απλά. Το θέμα είναι ποιος τα υιοθετεί. Δηλαδή, από το να ξεκινήσουμε ό,τι φωτογραφικό υλικό έχουμε στην ιστοσελίδα μας, στα κοινωνικά δίκτυα, να έχει να κάνει με προβολή της γυναίκας. Δηλαδή, να βγάλουμε, να αφαιρέσουμε το κομμάτι αυτό που συνεχίζει τέλος πάντων και επαναλαμβάνει και σταθεροποιεί δρεωμένες κακώς αντιλήψεις. Δεύτερον, να καλέσουμε αυτό που είπαμε, γυναίκες επιτυχημένες σε διάφορους ανδροκρατούμενους, μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, να μιλήσουν για το επάγγελμα οι ίδιες. Και μάλιστα αυτό να είναι και κομμάτι του επαγγελματικού προσανατολισμού από το σχολείο. Να φέρνουν εδώ πέρα δηλαδή άτομα, να βλέπουν και τους χώρους στα εργαστήρια, ότι τα τεχνικά επαγγέλματα δεν είναι απαραίτητα βαριά, δεν είναι κάτι που δεν μπορεί να κάνει μια γυναίκα, και να προβάλλονται και τα θετικά πρότυπα των γυναικών που ασχολούνται με το αντικείμενο, ώστε να ελκύουν περισσότερα κορίτσια. Και αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε σε επίπεδο σχολής, μια συνεργασία με κάποιες επιχειρήσεις, σε καθαρά ανδροκρατούμενα δηλαδή επαγγέλματα, περιβάλλοντα, να δεχτούν ένα ποσοστό γυναικών αποφύτων, για να βοηθήσουμε τα κορίτσια αυτά, γιατί καλώς έρχονται, φοιτούν 2,5 χρόνια μετά, πώς απορροφώνται όταν υπάρχει αυτό δυστυχώς το στερεότυπο? Άρα είναι 2-3 βήματα πολύ βασικά που γίνονται και εύκολα χωρίς κόπο. Το ιδανικό θα ήταν βέβαια μέσα στους οδηγούς κατάρτισης να υπάρχει μία διαφορετική προσέγγιση όσον αφορά την ισότητα των φύλων. Να είναι κομμάτι δηλαδή του οδηγού κατάρτισης. Και το ιδανικό ακόμα καλύτερα, οι εκπαιδευτές να δέχονταν κάποιας μορφής επιμόρφωσης, να το πω, Ναι. σεμινάριο, να το πω, νέας γνώσης στο πώς πρέπει να αντιμετωπίζουν τα κορίτσια ή πώς πρέπει να συμπεριφέρονται για να μην επαναλαμβάνουν αυτά τα κακώς κείμενα. Ωραία. Αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο, αν αυτά τα στοιχεία που θέλετε να μας πείτε θέλετε Ναι, να τα θέλω λιγάκι να σας πω τα στοιχεία. Ναι. Ένα λεπτό, γιατί έχει αξία να το δείτε. Είναι δείγμα, νομίζω, μικρό, αλλά χαρακτηριστικό το τι συμβαίνει και στις άλλες σχολές. Λοιπόν, στην ειδικότητα τεχνικός δικτύων και τηλεπικοινωνιών έχουμε 22 άντρες και 1 κορίτσι. Στις τεχνικός εσωτερικών ηλεκτρικών εγκαταστάσεων 29 αγόρια, 0 κορίτσια. Τεχνικός εφαρμογών πληροφορικής 27 αγόρια, 7 κορίτσια. Αντιθέτως, στην αισθητική 28 κορίτσια, 0 αγόρια. Ναι. Βλέπετε πώς έχουν τυποποιηθεί τα πράγματα. Στο βοηθό φαρμακείου 16 γυναίκες, 3 αγόρια στο γάμα εξάμηνο. Δηλαδή είναι τόσο διακριτά τα πράγματα. Πάρα πολύ. Κανένα περιθώριο για να ανατραπεί αυτή η κατάσταση. Ακόμα και εκεί που είναι, ας πούμε, το φαρμακείο είναι γιατί είναι ο βοηθός και το αγόρι ενδεχομένως δεν θα καταδεχόταν να πάει να είναι βοηθός κάποιου άλλου, ενώ για το κορίτσι θεωρείται φυσιολογικό, ας πούμε, ότι θα μπορεί να είναι βοηθός του φαρμακείου. Το αγόρι μεγαλώνει για να γίνει μάνατζερ, να ηγείται, να παίρνει αποφάσεις, να ελέγχει από κάτω δεν ξέρω πόσα άτομα. Αν δεν είναι αυτός, δεν θα λειτουργήσει η επιχείρηση, η εταιρεία, το κατάστημα, το οτιδήποτε. Ενώ το κορίτσι θα πρέπει να πάει και να γυρίσει γρήγορα, γιατί στο σπίτι περιμένουν τα παιδιά. Κάποιος πρέπει να μαγειρέψει. Δεν μπορούμε τώρα να αυτό. Τι θα πει συνάντηση το απόγευμα με συναδέλφους? Απαράδεκτα πράγματα. Δεν μένει χρόνος για αυτά.
Μόνο ο άντρας μπορεί να πηγαίνει μετά τη δουλειά με τους συναδέλφους να κάνει μια βόλτα, να πιει ένα καφέ, μια μπύρα. Η γυναίκα πρέπει να πάει σπίτι της. Περιμένουν τα παιδιά και υποχρεώσεις. Ας ελπίσουμε σε καλύτερα, σε πιο συμπεριληπτικά περιβάλλοντα στο μέλλον και για τις επαγγελματικές σχολές και συνολικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή. Να είστε καλά. Και εσείς, γεια σας, καλή συνέχεια.